Γεια σας παιδιά, είμαι και θα κάνουμε βίντεο με φυλακές. Και από ένα. Είναι και Νίκ. Πάμε. Είναι αυτό εύκολο παιχνίδι, το έχουμε Δεν κάνει. είναι, δεν είναι εύκολο Νίκ. Μην το λες και εύκολο, αυτό μέσα σε 20 λεπτά θα τερματίσεις το παιχνίδι. Είναι θέλει αρκετά πράγματα. Είχαμε παίξει και εσύ πριν, όταν το είχαμε να πεις. Και μας φαίνονταν δύσκολο. Εντάξει, τώρα σου πω κάτι επειδή... Εγώ συνεχίζω. Νίκ, τι κάνεις, πρέπει να πάει σπίτια. Τι θα κάνω. Τι, Κάτσε. Πώς να μπω. τι μπορείς να πω. Α, να το. Άντε ρε. Έχει και κάποια δύσκολα. Και εσύ τι έλεγες. Ω, χοντρός. Με έφαγε. Γιατί σε μένα έχει άλλο. Φίλε. Ω, Τον πάτησα. Με κυνηγάει. εγώ θα πέσω. Όταν εγώ το είχα τερματίσει μου κόλλαγε αλήθεια είναι έτσι Νίκ. Ναι. Δεν ξέρω γιατί. Εγώ το πέρασα αυτό. Το skin μας το έχουμε αλλάξει. Να το διαλέξουμε. Σας το απόδειξα ότι έχω το Robux. Το κάνω το στήριο μου και ο φίλος μου. Πού είσαι? Τι που είμαι ρε Νίκ. Ας τις βλακίες τώρα. Άρχισε. Μη μου λες που είμαι. Δηλαδή, έχουμε χαθεί. Αφού καθυστεράς. Α, το άνοιξες επιτέλους. Γιατί βαριόμουν να σου πω τι πρέπει να κάνεις τώρα για να το ανοίξεις. Δεν το έχω καταλάβει. Α, το έχεις καταλάβει. Γιατί πέρασα, ακόμα δεν μπορούσα να περάσω από εδώ. Πέρασα και τέτοια. Εδώ ξέρω τι πρέπει να Αυτό κάνουμε. το έχω παίξει και σε 6-7 και σε Sammy και σε Kpop. Ένα τραγούδι. Είχα κάνει ένα φίλο μου στο Τι Kpop. κάνεις. Στο Kpop. Το έκανα. Πω. Πού είσαι εσύ? Κοίτα εγώ που είμαι. Έλα. Πού είσαι? Εγώ έχω... Καλά να πάθεις, ρε. Σε αυτόν μίλησα, Νίκ. Δεν το ξέρω. Πέρα το εδώ. Έρχεται. Αυτή η μεγάλη πέτα. Οχ. Εγώ όταν τα έκανα αυτό, νόμιζα ότι το τριμάτισα το τέλος. Γιατί από πάνω είδα αυτό. Είναι τριμάτισα. Να το. Ανεβαίνω. Εγώ πάει εδώ. Τι είναι αυτό εδώ το αναψυκτικό. Δεν πρόλαβα. Δεν έχω τόσο βίντεο. Εγώ κοίτα που είμαι. Τώρα αυτά εγώ θα τα περνάω εύκολα γιατί πριν όταν είχα παίξει μου κόλλαγε και δεν τα έκανα. Εντάξει, μην μου πείτε τι άλλος τώρα. Να το περνάω από εδώ. Του ξέφυγε. Αλήθεια είσαι κοντά μου. Ναι, κοντά είμαστε. Πού είσαι εσύ? Εγώ εδώ είμαι, σε αυτά, κοίτα. Κοίτα. Αυτό εδώ. Α, το ξέρεις. Ναι, το ξέρω τώρα πες. Ωραία, εγώ ξέρω. Μερικές φορές πέφτω χωρίς λόγο. Πώς? Α, εδώ πρέπει. Και μετά από Να αυτό πιω το ένα. βίντεο θα έχει και... Αναψυκτικό. Ναι, και εγώ ήπια. Όχι στην αληθινή ζωή, σε αυτό το παιχνίδι, είπαμε. Ναι. Πού είσαι, εγώ κοίτα πού είμαι. Πιο μπροστά από εμένα, ρε. Αλήθεια τώρα. Ναι, αφού πέφτω. Πού είσαι εσύ? Με περιμένεις. Περιμένε με. Πρόσεχε. Ονάσε. Έλα. Φαίνεσαι. Να έχω βίντεο. Έλα. Να δώσω Νίκ. Γιατί το όλο με κεφαλαία τα λες εσένα. Όχα στο ραπί. Όντως και εγώ την είδα και είπα καλά τι ήταν από το κινητό ήταν. Γιατί έλεγα το παιχνίδι κάτι θα έβαλε. Έπεσε. Ρε, τι αηδία ήταν. Ποιο? Ρε, έφτιαξε ο παίχτης, αηδία ρε. Το χόρτασε.
Ναι, βρέχει κιόλας. Έχει Ναι. κακό καιρό. Παραγωνίσεις τι γύρω να δώσεις. Ναι, είχα αρρωστήσει μερικές φορές. Μπορώ να το... Δεν ξέρω. Α, ναι, εδώ που είχα κολλήσει και μου έλεγες από πού να πάρω σκάλα είμαι. Α, εκεί. Εγώ κολλάω εκεί. Έχω κολλήσει εγώ εκεί. Τι, Αλλά εγώ πάω να το περάσω. Κάτω. λοιπόν, σε αυτό δυσκολεύομαι εγώ. Σε αυτό εδώ. Ναι, δυσκολεύομαι, μην μου πείτε κανείς δεν διόρθω. Εγώ Ω, δεν παίζω 5 δυσκολεύομαι. λεπτά. Στη σκάλα. Εγώ λίγο δυσκολεύομαι. Πω. Πω. Ναι, δεν δυσκολεύτηκα καθόλου. Το πέρασες. Ναι. Εύκολο είναι αυτό. Θυμάμαι που ήμουν εδώ όταν το είχα τραυματίσει πριν, δεν το είχα τραυματίσει. Ακόμα και αν και ήμουν εδώ. Πω, εγώ νομίζω ότι πολύ κοντά στο σεφ. Ωραία, Εγώ όταν πάω στο σεφ θα πάρω το όπλο και θα το σκοτώσω. τώρα εγώ πρέπει να πάω στη σκάλα. Να τα αυτά εδώ που μου έλεγες. Που μου έλεγες θα τα ακολουθάω. Τα τι κάνω. Προς τη σκάλα. Τέλος πάντων. Όχι, Όπα. Δεν μετράει, δεν το είχα καταλάβει. Kalau το τερμάτισα, δεν είχε αυτό. Δεν θα πάτησα αυτό και να το Πόση ώρα παίζει. μετά. Πόσο να είναι. Έλα! Ποιος έχει βάλει παγίδα? Σοβαρά πολλά. Έχουν βάλει παγίδα. Να, παγίδα βάλω. Σιγά να μην δώσω και 30 ρόμπα. Κάτσε εσύ σε αυτό. Ναι! Περίμενε λίγο. Δεν σκέφτομαι. Έπεσε τώρα. Με περιμένεις. Όχι. Πλάκα σου έκανα. Α, καλά, ούτε εγώ θα σου περιμένω τότε. Έπεσε. Μπορεί να... Έλα, γιατί! Α, Εδώ είσαι. πρέπει να πατήσω τέτοιο. Ναι, δεν θυμάστε το έλεγα. Α, για να μην έχει παγίδα. Αυτό πρέπει να πατάς για να μην έχει παγίδα μάλλον. Ναι, αυτό σου λέω. Αυτό. Και τώρα δεν έχει παγίδα. Δεν μου το πες. Πρέπει να φτιάχνουμε αυτά. Δεν θυμάσαι Γιατί που αυτό ρώταγες ήταν- τι πρέπει να κάνουμε. Όχι εδώ, όχι, σε ρώταγα άλλο ρε Νίκ, δεν μου έχεις πει αυτό, μου λες. Πώς Ψέματα. περνάμε. Ναι, εσύ μου είπες πατάς αυτά και εγώ και δεν μου είπες για να φύγουν κάτι παγίδα. Έτσι πήγα. Πάμε εδώ. 1, 2, 3, 4. Συνεχίζω εγώ. Ένα. Εντάξει, μην πείτε. Πώς το έχω. Το έχω τερματίσει, το βλέπετε. Πόσο γρήγορα να το κάνω. Εντάξει, τώρα μην πείτε έχασες. Και όταν πήγα να το τερματίσω. Ποιο? Όντως. Να, είσαι από πίσω μου. Ναι, Παιδιά, εγώ φταίω κάτω που πέρασα. Ναι, τι πήγα. Δεν πήγες. Σιγά εγώ θα σου περάσω. Γιατί εσύ μόλις θα πέσεις. Έπεσα. Τι είπες ο? Έπεσα είπα. Ωπα. Να σε. Το καθυστέρησα τώρα. Όχι. Κι εγώ έπεσα τώρα. Έλα. Δεν είναι δίκαιο. Τα πρώτα είναι εύκολα, τα δεύτερα μετά. Τα δεύτερα είναι εύκολα. Και τα δεύτερα, αλλά τα δεύτερα μετά. Τα πέρασα. Εγώ Τρίτο. τα τρίτα μετά είναι. Εύκολο, εύκολο. Με περιμένεις? Εγώ δεν σου πέρασα. Έλα ρε Νίκ. Εγώ συνεχίζω. Καλά, ούτε εγώ θα σε ξαναπεριμένω. Πώς το πήρες. Και μου πεις περίμενε με σε παρακαλώ, θα σου δώσω ρόμπαξ και καλά. Σιγά να μην το δεχτώ. Να μην δώσω. Πω, τι βλακία κάνω. Νίκ, περίμενε με. Όχι πώς, δεν θα τερματίσω. Βιάζομαι να τερματίσω. Ναι, καλά. Πώς βαριέσαι. Θέλω να δω τι. Τι θέλω να δω τι έχει Νίκ, δεν το έχεις τερματίσει. Το έχω τερματίσει. Εγώ είχα βγει με το ελικόπτερο.
αυτός ο σεφ. Πήγες... Γιατί κολλάει. Ο σεφ είναι ο πιο εύκολος, ρε Νίκ. Ναι, είναι εύκολος. Απλά σε βαράει. Σιγά και εσύ μπορείς να το βαρέσεις. Αμάν. Παιδιά, όταν πάει, άμα πάει 11 λεπτάκια ακόμα να το τερματίσω πάει. Γιατί ακούστηκε έτσι. Παλεύω Χουριρά. εγώ με το σεφ. Χουριρί ακούστηκε από Ναι, εσένα. αυτό. Από το όπλο. Εγώ παλεύω με το σεφ. Το σκότωσα. Έλα, Νίκ, με περιμένεις, έλα, είμαι στο σεφ. Εγώ δεν το βλέπω το σεφ, το σκότωσα. Εσύ μπορεί να το βλέπεις. Ναι, εγώ θα το βλέπω. Γρήγορα. Έρχομαι, Νίκ. Έλα. Αυτός ο σεφάκος. Σεφ μου. Ω, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, νουμπά. Εγώ δεν το βλέπω επειδή τον έχω σκοτώσει ήδη. Πάρε όπλο. Το όπλο. Πάρε το. Τώρα άλλα δώρα. Πάγεσαι. Όλα τα σκότωσα. Πολύ γρήγορα τον Πάμε. Από πού? Από εδώ. Α, μπερδεύτηκα λίγο. Αυτό το πίσω το τελευταίο. Άλλα δώρα. Τελείωνε. Σκοπανίσω με το κλειδί. Και εγώ τώρα. Stop. Σταμάτα. Είναι καλύτερο. Τι είπες, αν με ξαναβαρέσεις? Θα σε βαρύζω εγώ με το όπλο. Σιγά που θα με βρεις κιόλας. Εγώ έχω πάει πάρα πολύ μπροστά. Και εσύ μου λέγες, Στα 20 λεπτά θα είναι. γιατί κολλάει ρε φίλε? Εμείς σου κολλάει. Δικό του θέμα. Φίλε, γιατί πέφτω με το κεφάλι. Τι? Ποια Χριστίνα, τι λέω? Και το Viber στέλνουν. Αμάρτια! Τι Χριστίνα κακή? Τι είναι αυτό? Νίκ, νομίζω μπλέξαμε. Μας στέλνουν στο Viber για φίλε. Πού με έχουν βρει καν? Δεν λέω πώς με λένε. Δεν λέω. Ένα Σάρμπερτ έπαιρνε κλήσεις. Και δεν το τίποτα. Τώρα μην μου λέτε να σας κάνω φιλό για να παίρνετε κλήσεις κιόλας. Λοιπόν, εγώ συνεχίζω. Εγώ κοίτα που πήγα. Σιγά που θα το κάνω και join τώρα, αυτόν στο 99. Τώρα θα δείξω. Εγώ δεν Stop. Έλα από εδώ. Stop. Εντάξει, με σκότωσε. Πήρα καρδιά. Α, μιλάς τις βλακίες τώρα. Εδώ πάνω ανεβαίνεις να πάρεις καλά. Νίκ, σταμάτα. Εσύ σταμα. Κι άλλα στέλνω. Βαρέθηκα να πληρώσω. Α, από εδώ παίρνεις. Νίκ, άμα το ξανακάνεις, θα δεις τι θα πάθεις. Ρε φίλε, πού την πάω τη σκάλα. Εγώ δεν μπορώ να την πιάσω. Επιτέλους το έκανα. Α, να το πάνω να το τερματίσω. Να το κάνω εδώ. Πού το κάνω εδώ. Είσαι τώρα που. Είναι αστείο. Τώρα να δω. Όχι, τι έκανες. Ακόμα δεν... Σκότωσες. Ναι, τώρα θα φύγω με το αμάξι. Δεν έχω τελειώσει, είμαι πολύ κοντά να το τερματίσω. Και κάντε και ένα like και ένα Έλα, σταμάτα. Έλα, γιατί κάνεις γύρω στο παιχνίδι. Έλα, χάλασε το αμάξι. Ναι, καταλάβω. να πάω αυτό με τα πόδια. Σιγά. Ναι.
Γιατί δεν μπορείς ρε Νίκ, είναι πανεύκολο. Το βάζω καβοζάρο. Ωχ. Πώς το... Ρε Νίκ, αυτή την πλακία. Γρήγορα το κάνει. Παιδιά, εγώ περπατάω εδώ. Πόνια αμάξι, από εδώ ρε. Δεν μας βοήθησε κιόλας, κάνεις και σβούρες πάει αμάξι. Κάνεις και σβούρες, άντε. Παιδιά είμαι πολύ ράδος, και πάμε για το ελικόπτερο εκεί που βάλει. Έλα, τι έκανε. Πήγα με τα πόδια. Όχι να δω μπροστά, να το πάρω. Ανοίξτε. Γιατί έχεις κολλήσει το δρομάτισα πράγματος πάει Νίκ. Δεν πέρας. Είμαι καλύτερος. Και εγώ είμαι καλός, αλλά έχω κολλήσει. Εγώ είμαι καλύτερος, έτσι. Α, κατάλαβα πώς να το βάλω. Όχι να βάζεις ένα. Α, καλά, δεν μπορώ να σου το πω τώρα. Μην μου το πεις, έχω καταλάβει ήδη. Στο πρώτο θέλει σκάλα και στα άλλα θέλει κουτιά. Όταν το τερματίσεις θα κλείσει το Κανάλι βίντεο. σάλι, τι είναι αυτό. Γιατί μας βγάζει ειδοποιήσεις για βλακίες. Εγώ δεν ασχολούμαι με αυτό που κάνει ειδοποίηση. Επιτέλους. Εγώ τώρα σε αυτό το ρομπότ θα πάω. Αυτό το αστείο, Ναι, για το εύκολο ρομπότ. Μόνο 2 χέρια θέλει. Έχω εγώ μια Παλεύω κουτάρα. εγώ με το ρομπότ. Σουτ. Πού πήγα. La grande combinaciones. Τι λες. Τι είπα, la grande combinaciones είπα. Είναι καλό brain roll. Σου στείλε brain roll. Τι εννοείς. Σκότωσα. Έλα, πού το πήγα τώρα το κουτί. Καλά έκανα. Τώρα πιο εύκολα. Συνεχίζω. Με το αμάξι θα πας, Ναι. Εγώ με τα πόδια πήγα. Έλα, τι κάνει το κουτί. Θα βάλω εδώ, να ανεβώ. Πάει, εγώ το κατάφερα. Πού είναι το ελικόπτερο. Μέσα σε 20 λεπτά εγώ το είχα τερματίσει την πρώτη φορά γιατί ξέρετε. Και το κίνημα δεν είναι να να δείξω εδώ. Πού είμαι. Το τερμάτισα πρώτος. Ναι, και τι έγινε. Όχι, εγώ είμαι πρώτος στα coins. Α, μπράβο. Να με. Μπράβο. Πόση ώρα παίζεις. 18 λεπτά και 52. Όταν πάει 20 λεπτά και δεν έχω έρθει. Βασικά το τερμάτισα και εγώ, κοίτα λίγο. Πάμε. Αντίο. Το τερμάτισα. Πού είσαι. Να με. Δεν βλέπεις και αυτό το Λοιπόν, το 6 τι είναι. και αυτό ήταν το βίντεο. Έλα να σου δείξω. Από χέρι. Έλα, Ερικ. Τώρα θα δεις. Ωραία, το Είσαι πιο ψηλός από μένα. δεν ξέρω. Λοιπόν, έλα να το κλείσουμε. Έλα το. Λοιπόν, και αυτό ήταν το Τώρα θα δεις βίντεο. Νίκ. Όχι, φέρε. Μπίλι, κλείστο θα. Και αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like και εγγραφή και γεια.